Λοιπόν, Τσάλι, 3V, Φουτσάι, VS Suzuki, FX 125. Εκκίνηση. Τον έφυγε. Τον άφησε. Φίλε, εγώ περίμενα να φύγει και το τσαλάκι φυκόμουν πιο πίσω. Πάει δυνατά το τσαλάκι, ρε. Έλα, δεν τον είχε για πολύ ώρα. Ναι. Δεν τον είχε για πολύ ώρα. Τράβω τον μαλάκι αυτό. Εσύ για τον Μπούτσο. Εγώ μου δεν βρίσκει και να δείξω το Τάσο.